Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι η Μορτίσια και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για μια υπόθεση που συνέβη στο Hong Kong το 1997. Επειδή θα ακολουθήσουν κάποιες σκληρές περιγραφές του εγκλήματος αυτού, καλό θα ήταν όποιος έχει ευαισθησία και δεν μπορεί να παρακολουθήσει τέτοιου είδους περιεχόμενο να σταματήσει το βίντεο κάπου εδώ. Πριν περάσουμε στο κύριο μέρος της υπόθεσης, θα μιλήσουμε λίγο για το Hong Kong και το τι συνέβαινε σε αυτό εκείνη την εποχή. Το Hong Kong είναι ειδική διοικητική περιοχή της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας. Είναι παραθαλάσσια περιοχή, αλλά και ένα από τα πιο σημαντικά λιμάνια της Κίνας και πριν Βρετανική απικία μέχρι το 1997. Η ομώνυμη πόλη μαζί με την πόλη Καολούν βρίσκονται στο νοτιοανατολικό τμήμα της Κίνας και συνδέονται με υποθαλάσσια σύραγγα. Το Hong Kong άνοικε για 156 χρόνια από το 1842 στη Βρετανική Κοινοπολιτεία έως την 1η Ιουλίου του 1997, οπότε η κυριαρχία του μεταβιβάστηκε στην Κίνα σε μια μεγαλειώδη τελετή. Σήμερα κυβερνάται ως ειδική διοικητική περιοχή κατά το βασικό νόμο του Hong Kong. Σύμφωνα με συμφωνία που έχει γίνει, έχει οριστεί ότι το Hong Kong θα είχε ένα σχετικά υψηλό βαθμό αυτονομίας έως το 2047, ενώ οι λόγοι που επιβάλλουν κάτι τέτοιο είναι κυρίως οικονομικοί. Από το 1997 και μετά, τα πρώτα χρόνια, το Hong Kong βίωνε έντονες αλλαγές σε πολλούς τομείς της κοινωνίας, ενώ αναπτυσσόταν ραγδαία και γινόταν η προσπάθεια να εξελιχθεί σε μια μεγάλη πόλη σύμφωνα με τα δυτικά πρότυπα. Τα γεγονότα που θα αναφερθούμε στη συνέχεια διαδραματίστηκαν το 1999, σχεδόν 1,5 χρόνο μετά την αλλαγή της κυριαρχίας, οπότε και συνέβαιναν σημαντικές εξελίξεις στην κοινωνία. Ένα πρωινό, το Μάιο του 1999, μπήκε στο αστυνομικό τμήμα του Ya Mai Tei στην περιοχή Yau Tsim Mong, στα νότια της Χερσονήσου Καολούν, στο Hong Kong, ένα 14χρονο κορίτσι. Το κορίτσι ανέφερε στους αστυνομικούς το πρόβλημα που είχε. Συγκεκριμένα είπε ότι για εβδομάδες ολόκληρες έβλεπε μπροστά της το φάντασμα μιας νεαρής γυναίκας. Είτε ήταν ξύπνια, είτε κοιμότανε. Το φάντασμα της νεαρής γυναίκας φαινόταν να είναι χτυπημένο και γεμάτο με αίματα, ενώ από την κακοποίηση που είχε υποστεί, τα χαρακτηριστικά του προσώπου της δεν μπορούσαν να διακριθούν. Η κοπέλα ανέφερε επίσης ότι η γυναίκα που της παρουσιάζονταν ως φάντασμα είχε βασανιστεί για εβδομάδες ολόκληρες και περίμενε υπομονετικά να τελειώσουν τα βασανιστήριά της, ενώ όταν παρουσιάζονταν ήταν δεμένη με ηλεκτρικά καλώδια και φαινόταν ότι είχε δολοφονηθεί. Οι αστυνομικοί δεν πήραν στα σοβαρά τα λεγόμενα της κοπέλας, καθώς πίστεψαν ότι είτε είχε φανταστεί τα γεγονότα αυτά, είτε ότι ήταν υπό την επίρρεια κάποιου ναρκωτικού και είχε παρεσθήσεις ή είχε κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα και εξαιτίας αυτού είχε όλες αυτές τις ψευδαισθήσεις και τα οράματα. Κάποιος από τους αστυνομικούς σκέφτηκε να προσπαθήσει να επικοινωνήσει με τους γονείς της, αλλά σύντομα θα γίνονταν κάτι που θα άλλαζε όλη την εξέλιξη της υπόθεσης και τη συμπεριφορά των αστυνομικών προς το κορίτσι. Το κορίτσι ανέφερε μία λεπτομέρεια στον αστυνομικό που τον ανάγκασε να κλείσει το τηλέφωνο και να της δώσει όλη του την προσοχή. Ανέφερε ότι η ίδια είχε συμμετάσχει στη δολοφονία της γυναίκας που πλέον έβλεπε ως φάντασμα. Μετά από πολλές ερωτήσεις που έκαναν οι αστυνομικοί στην κοπέλα, εκείνη τους αποκάλυψε ότι το φάντασμα της γυναίκας που έβλεπε ήταν εκείνης που η ίδια μαζί με άλλους τρεις άνδρες είχαν βασανίσει σκληρά πριν τελικά εκείνη πεθάνει. Το κορίτσι προσφέρθηκε να οδηγήσει την αστυνομία στο μέρος που είχαν συμβεί όλα αυτά και έτσι οι αστυνομικοί τη συνόδευσαν και κατευθύνθηκαν όλοι μαζί προς το διαμέρισμα. Μετά από μία σύντομη διαδρομή έφτασαν στο 31 Granville Road και ανέβηκαν μαζί στον τρίτο όροφο όπου βρισκόταν το διαμέρισμα. Το διαμέρισμα βρισκόταν σε άθλια κατάσταση. Η μπες μπογιά που ήταν βαμμένη η τύχη είχε ξεβάψει σε πολλά σημεία αποκαλύπτοντας τα τούβλα και το τσιμέντο που υπήρχαν από μέσα, ενώ το πάτωμα ήταν βρώμικο και στο χώρο υπήρχαν πολύ παλιά έπιπλα τα οποία έμοιαζαν να έχουν εγκαταληφθεί εκεί από παλιούς ένικους. Στη μία άκρη του διαμερίσματος, κάτω στο πάτωμα, υπήρχε ένα παλιό, ξεσκισμένο στρώμα. Δίπλα του υπήρχε ένα σωρός από κουτιά, από χρησιμοποιημένα προφυλακτικά και βελόνες. Στο δίπλα δωμάτιο που ήταν η κουζίνα, υπήρχε μία συσκευή γκαζιού για μαγείρεμα και δίπλα ένα παλιό σκουριασμένο ψυγείο. Το κορίτσι προχώρησε προς την κουζίνα και τους έδειξε το ψυγείο. Ο αστυνομικός που βρισκόταν δίπλα της πλησίασε σιγά σιγά και άνοιξε το ψυγείο και αυτό που αντίκρισε του προκάλεσε τεράστιο σοκ.
Μέσα στο ψυγείο υπήρχαν κομμάτια από ανθρώπινο κρέας. Όταν ξεπέρασε το πρώτο σοκ και αντιλήφθηκε τι είχε δει, βγήκε τρέχοντας από το δωμάτιο και κατευθύνθηκε στο διάδρομο, όπου και έκανε μετό. Το κορίτσι που είχε παραμείνει στην κουζίνα ενημέρωσε τον άλλο αστυνομικό που ήταν μαζί της ότι τα ανθρώπινα μέλη άνοικαν σε μία νεαρή γυναίκα με το όνομα Φαν Μαν Γι. Στη συνέχεια όμως, ένας από τους αστυνομικούς παρατήρησε κάτι που αρχικά δεν είχε δει. Στο χώρο που υπήρχε το στρώμα υπήρχε μία μεγάλη κούκλα της Hello Kitty ως γοργόνα, την οποία όμως δεν είχε αντιληφθεί νωρίτερα λόγω του χάους που επικρατούσε στο χώρο. Κοιτώντας καλύτερα την κούκλα, παρατήρησε ότι εκτός από τους λεκέδες και τη βρωμιά που υπήρχε πάνω της, υπήρχαν και κόκκινες κοιλίδες που έμοιαζαν με πιτσιλιές από αίμα. Ο αστυνομικός φόρεσε τότε πλαστικά γάντια μιας χρήσης και πήρε στα χέρια του την κούκλα για να την εξετάσει καλύτερα. Καθώς την περιεργάζονταν, παρατήρησε ότι σε ένα σημείο στο κεφάλι της κούκλας το ράψιμο ήταν τελείως διαφορετικό από ό,τι στα υπόλοιπα σημεία. Πιάνοντας καλύτερα το κεφάλι, διαπίστωσε ότι ήταν πιο σκληρό και πιο άκαμπτο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα σημεία, τα οποία ήταν μαλακά όπως είναι όλα τα λούτρινα παιχνίδια. Προσπάθησε να ζουλήξει και να πιέσει το κεφάλι της κούκλας, αλλά δεν τα κατάφερε. Έτσι αποφάσισε να ανοίξει το κεφάλι της στο σημείο που ήταν ραμμένο διαφορετικά, καθώς είχε αντιληφθεί ότι κάτι περίεργο συνέβαινε και ίσως να υπήρχε κάτι κρυμμένο εκεί μέσα. Και πάλι το σοκ ήταν τεράστιο, όταν ανοίγοντας το κεφάλι της κούκλας βρήκε εντός του ένα κρυμμένο κρανίο, το οποίο άνοικε στην άτυχη γυναίκα και το οποίο ήταν βρασμένο. Η Φαν Μαν Γι είχε μια πολύ άσχημη ζωή, η αλήθεια. Γεννήθηκε το 1976 στο Σέντζεν, που είναι πόλη στην ανατολική όχθη των εκβολών του ποταμού Πέρλ, στην κεντρική ακτή της νότιας κινέζικης επαρχίας Γκουάνγκτονγκ, που συνορεύει με το Χονγκ Κονγκ. Σε πολύ μικρή ηλικία εγκαταλείφθηκε από τους γονείς της, για λόγους οι οποίοι δεν έχουν γίνει γνωστοί, και στάλθηκε να μεγαλώσει σε ένα ορφανοτροφείο θηλαίων στην περιοχή του Μαου Τάου Γουάι, του Καουλούν, του Χονγκ Κονγκ, στο οποίο όμως επικρατούσαν άσχημες και σκληρές συνθήκες για τα παιδιά που μεγάλωναν εκεί μέσα. Σε ηλικία περίπου 15 με 16 ετών εκδιώχθηκε από το ορφανοτροφείο, καθώς παρά το νεαρό της ηλικίας της, θεωρούνταν ικανή να ζήσει μόνη της, καθώς δεν είχε κανένα να τη βοηθήσει, ούτε προϋπηρεσία σε κάποια εργασία ή κάποιο άλλο προσόν για να την προσλάβουν σε κάποια εργασία. Η νεαρή Φαν Μαν Γι σύντομα στράφηκε στην πορνεία για να επιβιώσει, ενώ έγινε και χρήστης ναρκωτικών και συμμετείχε σε μικροεγκλήματα όπως κλοπές. Κάποια στιγμή αποφάσισε να κάνει μια προσπάθεια να αλλάξει τρόπο ζωής και να ξεφύγει από την πορνεία, και έτσι έπιασε δουλειά σε ένα κλαμπ ως χορεύτρια. Εκεί γνώρισε έναν άνδρα, ονόματι NG Tsi Yuen, ο οποίος κι αυτός ήταν χρήστης ναρκωτικών, και οι δύο τους σύντομα έκαναν σχέση και παντρεύτηκαν το 1996. Ο άντρας της όμως δεν της φερόταν καλά και την κακομεταχειρίζονταν, ενώ οι άσχημοι καυγάδες του ζευγαριού ήταν συχνοί, πράγμα που έχουν επιβεβαιώσει πολλοί γειτονές τους. Παρά τις άσχημες συνθήκες που επικρατούσαν στη σχέση τους, η Φαν έμεινε έγκυος 5 μήνες πριν συμβούν τα γεγονότα που θα αναλύσουμε κάτωθι, και έφερε στη ζωή το πρώτο της παιδί, ένα γιο. Οι ίδιες συνθήκες όμως μεταξύ του ζευγαριού συνέχισαν ακόμη και μετά την έλευση του παιδιού. Από το 1997 και μετά, αν και η πορνεία ήταν απαγορευμένη στο Χονγκ Κονγκ, θεωρούνταν νόμιμο να εργάζονται κάποιες κοπέλες σε οίκους ανοχής, γνωστούς και ως μπρόθελ, και διάφορα μικρά διαμερίσματα χρησιμοποιούνταν με το σκοπό αυτό. Έτσι η Φαν αποφάσισε να εργαστεί σε ένα τέτοιο μπρόθελ με το όνομα Romance Villa, καθώς θεωρούσε ότι της παρήχε περισσότερη ασφάλεια από ό,τι αν βρισκόταν στο δρόμο. Με τον καιρό είχε αναπτύξει αρκετό πελατολόγιο. Συχνός πελάτης της εκεί ήταν ο Τσαν Μαν Λοκ, ο οποίος ήταν 34 ετών. Ο ίδιος την επισκέπτονταν αρκετά συχνά και εξαιτίας αυτού είχε αναπτυχθεί μεταξύ τους περισσότερη οικειότητα. Ο άνδρας όμως αυτός δεν ήταν και ο καλύτερος άνθρωπος. Ήταν μέλος της κινέζικης μαφίας. Συγκεκριμένα άνοικε στην Wong Sing Wo Triad, γνωστή και ως WSW, η οποία είχε τη μεγαλύτερη ιστορία στο Hong Kong και η οποία είναι παρόμοια με την Ιαπωνική Γιακούζα, και ασχολείται με παράνομες δραστηριότητες όπως η πώληση ναρκωτικών, η πορνεία και το τράφικινγκ. Ο Τσάν ήταν γνωστός στην ευρύτερη περιοχή του Χονγκ Κονγκ και ο ίδιος πουλούσε ναρκωτικά, αλλά ήταν και μαστροπός σε διάφορες κοπέλες. Συχνά επισκέπτονταν τη Φαν και μάλιστα πλήρωνε αρκετά χρήματα για να την έχει όλο το βράδυ αποκλειστικά δική του,
όπου πέρα από τα υπόλοιπα οι δύο τους έκαναν και χρήση ναρκωτικών μαζί, όπως crystal meth, ενώ είχαν αναπτύξει μεταξύ τους και μια περαιτέρω επικοινωνία. Το Μάρτιο του 1999 τα πράγματα θα έπαιρναν μια διαφορετική τροπή. Κατά τη διάρκεια μιας συνέβρεσής τους και για λόγους που δεν έχουν διευκρινιστεί, η Φαν αποφάσισε να κλέψει το πορτοφόλι του Τσάν, το οποίο περιείχε μέσα ένα αξιοσέβαστο ποσό, περίπου 4.000 σε δολάρια Αμερικής. Αυτό θα αποδεικνύονταν ότι θα ήταν το μεγαλύτερο λάθος της ζωής της, το οποίο θα πλήρωνε πολύ ακριβά, με την ίδια της τη ζωή μάλιστα. Ο Τσάν δεν το αντιλήφθηκε στην αρχή, όταν όμως κατάλαβε τι είχε συμβεί, έγινε έξαλλος. Ουσιαστικά όμως δεν τον είχε εκνευρίσει τόσο η αφαίρεση των χρημάτων, όσο το γεγονός ότι η Φαν τον είχε ψηφίσει και είχε τολμήσει να κάνει μια τέτοια πράξη εις βάρος του. Του έδειχνε με αυτόν τον τρόπο ότι δεν τον σεβόταν. Η Φαν τον ενημέρωσε ότι θα του επέστρεφε το ποσό σιγά σιγά με χρήματα που έβγαζε από την εργασία της. Εκείνος όμως δεν τη ζήτησε πίσω μόνο το ποσό που του είχε αφαιρέσει, αλλά απέτησε να του επιστρέψει πίσω παραπάνω από τα διπλάσια αυτά χρήματα, ένα ποσό που ήταν περίπου 10.000 δολάρια Αμερικής και θα ήταν εξαιρετικά δύσκολο να τα επιστρέψει πίσω. Λίγες ημέρες αργότερα, μετά τα γεγονότα αυτά, ο Τζαν έβαλε δύο συνεργάτες του να παγάγουν τη Φαν και να τη μεταφέρουν σε ένα διαμέρισμα που είχε νοικιάσει στην οδό 31 Granville Road. Ο Τζαν μετέφερε τη νεαρή γυναίκα εκεί με σκοπό να δουλεύει μόνο για εκείνον αποκλειστικά και χωρίς σταματημό για να του αποπληρώσει το χρέος. Οι δύο άντρες ήταν ο Λέγκ Γιέι Λουν, ο οποίος ήταν ηλικιακά περίπου 21 ετών, και ο Λέγκ Σινκ Τσο, ο οποίος ήταν 26 ετών, και οι δύο ανήκαν στην ίδια συμμορία με τον Τζαν, ενώ εργάζονταν ως πολιτές σε ένα κατάστημα κοντά στο Granville Road. Ο Τζαν όμως δεν ήταν ικανοποιημένος. Συνεχώς αύξανε το ποσό που του χρωστούσε η Φαν με σκοπό να φτάσει σε σημείο που να μην μπορεί να του το αποπληρώσει. Σιγά σιγά ο Τζαν και οι δύο άντρες που ήταν τσιράκια του ξεκίνησαν να βλέπουν τη Φαν σαν ένα μέσο εκτόνωσης και ξεκίνησαν να τη χτυπούν και να της ασκούν σωματική και ψυχολογική βία. Οι ίδιοι φαίνονταν να λάμβαναν ικανοποίηση από όλα αυτά που της έκαναν, καθώς συχνά γελούσαν με τον πόνο που ένιωθε. Σύντομα σε αυτή την ομάδα προσθέθηκε και ένα τέταρτο μέλος, η 14χρονη Λάου Μινγκ Φόγκ. Δεν γνωρίζουμε αν αυτό ήταν το πραγματικό της όνομα ή αν ήταν ψευδώνυμο που της δόθηκε εκ των υστέρων, προκειμένου να προστατευτεί η ταυτότητά της. Έχει αναφερθεί όμως ότι η κοπέλα είχε σχέση με ένα από τα δύο αγόρια. Το πιθανότερο σενάριο όμως στην πραγματικότητα είναι η κοπέλα να ήταν και αυτή θύμα του Τσάν και να την εκπόρνευε. Ακριβώς επειδή ήταν αρκετά μικρή, ήταν λογικό ότι κάποιος τη χειρίζονταν και δεν ήταν εκεί από δική της επιλογή. Ωστόσο όμως φαινόταν να απολαμβάνει όσα συνέβαιναν, καθώς πολλές φορές, ενώ τα υπόλοιπα μέλη βασάνιζαν τη Φαν, εκείνη χαχάνιζε και γελούσε. Όσο περνούσε ο καιρός βέβαια, συμμετείχε και εκείνη πιο ενεργά στο βασανισμό της γυναίκας και είχε βρει και δικούς της τρόπους για να τη βασανίζει. Όσο περνούσαν οι μέρες, η συμπεριφορά τους εναντίον της Φαν γινόταν όλο και χειρότερη. Την έδαιναν για να μην μπορεί να κουνηθεί και να αντιδράσει, την γρονθοκοπούσαν και την κλωτσούσαν σε όλο το σώμα της, ενώ τη βίαζαν συνέχεια. Την ανάγκαζαν να τρώει περιτόματα, τη χτυπούσαν με βαριές μεταλλικές μπάρες, τη χαράκωναν με διάφορα κουζινικά σκεύη, την έδαιναν όρθια και τη χρησιμοποιούσαν ως σάκο του μπόξ, ενώ χρησιμοποιούσαν ακόμη και κομμάτια από έπιπλα για να τη χτυπήσουν. Μία ημέρα την κλώτσαν στο κεφάλι συνολικά 50 φορές. Όταν πλέον από τα πολλά χτυπήματα είχαν ανοίξει πολλές πληγές στο σώμα της, η παρέα βρήκε νέο τρόπο για να τη βασανίσει. Έριχναν επάνω της, σε αυτές τις πληγές, διάφορα μπαχαρικά, όπως παραδείγματος χάρη καυτερό τζίλι, για να πονάει ακόμη περισσότερο. Για να σιγουρέψουν ακόμη περισσότερο ότι η άτυχη κοπέλα δεν θα μπορούσε να τρέξει και να ξεφύγει, έκαιγαν τα πόδια της και έριχναν πάνω τους διάφορα καυτά αντικείμενα, όπως κερί ή λιωμένο πλαστικό. Όσο της έκαναν όλα αυτά, την ανάγκαζαν να χαμογελάει και να λέει ότι απολάμβανε όσα της συνέβαιναν. Εάν αρνιόταν ή αν δεν έκανε ό,τι τη ζητούσαν οι βασανιστές της, οι τιμωρίες της ήταν ακόμη πιο σκληρές. Η ομάδα γινόταν ολοένα και πιο δημιουργική και έβρισκαν ολοένα και περισσότερους τρόπους για να τη βασανίζουν. Εκτός από τις ανοιχτές πληγές, τις έριχναν στο πρόσωπο και στο στόμα με το σόρι, oyster sauce και τσίλι. Έκαναν τις ακαθαρσίες τους επάνω της ή στο στόμα της και αν διαμαρτύρονταν, τη χτυπούσαν ακόμη περισσότερο.
Την έδαιναν με ηλεκτρικά καλώδια και την κρεμούσαν από το ταβάνι και την άφηναν έτσι για ώρες. Σταδιακά της μείωναν ολοένα και περισσότερο την τροφή που της έδιναν, ώσπου εν τέλει σταμάτησαν εντελώς να της δίνουν φαγητό. Λόγω όμως όλων αυτών των βασανιστήριων που περνούσε η κοπέλα, η φυσική και σωματική της κατάσταση ήταν πολύ άσχημη, με αποτέλεσμα οι πελάτες πλέον να μην επιθυμούν να συνευρίσκονται ερωτικά μαζί της και έτσι δεν μπορούσε να αποφέρει καθόλου χρήματα στο Τζαν. Από ένα σημείο και έπειτα η Φαν έχανε τις αισθήσεις της αρκετά συχνά από την ταλαιπωρία, την νηστεία και την κακοποίηση. Όμως κανένα από τα μέλη δεν της έδινε σημασία και συνέχιζαν ανενόχλητοι να βλέπουν τηλεόραση ή να παίζουν βιντεοπαιχνίδια ενώ βρίσκονταν όλοι μαζί στον ίδιο χώρο. Αργότερα, το 14χρονο κορίτσι θα δήλωνε το εξής. Ήταν διαλυμένη και το να παίζεις μαζί της πλέον δεν είχε τόση πλάκα. Αλλά όπως και να έχει, συνεχίσαμε. Δεν υπήρχε κάτι άλλο να κάνουμε. Το τι συγκεκριμένα έκανε το κορίτσι στη Φαν δεν έχει γίνει γνωστό. Το σίγουρο όμως είναι ότι συμμετείχε ενεργά στο βασανισμό της. Ένα βράδυ η ομάδα αποφάσισε να βγει έξω σε ένα μαγαζί για να σιγουρευτούν ότι κατά τη διάρκεια της απουσίας του η Φαν δεν θα μπορούσε να ξεφύγει με κάποιο τρόπο, την έδεσαν και την κλείδωσαν μέσα στο μπάνιο. Τα μέλη της ομάδας δεν επέστρεψαν στο διαμέρισμα παρά δύο μέρες αργότερα, όπου βρήκαν τη Φαν να κοίταται νεκρή στο πάτωμα του μπάνιου. Είχε υποκύψει στα τραύματά της και είχε αφήσει την τελευταία της πνοή μεταξύ της 14ης και 15ης Απριλίου, ενώ ήταν μόνη της, βρώμικη και γεμάτη πληγές και τραύματα, ενώ οι απαγωγείς και βασανιστές της ήταν έξω και διασκέδαζαν. Κατάλαβαν ότι η Φάνη είχε φύγει από τη ζωή όταν κάποιο από τα μέλη της ομάδας ήθελε να επισκεφθεί το μπάνιο και έτσι όταν μπήκε μέσα βρήκε το άψυχο σώμα της. Μετά την ανακάλυψη αυτού του γεγονότος, τα τέσσερα μέλη της ομάδας ξεκίνησαν να συζητούν για το ποιος θα ήταν ο καλύτερος τρόπος να ξεφορτωθούν το άψυχο σώμα της, όμως δεν μπορούσαν να αποφασίσουν ποιος θα ήταν αυτός. Τσακώνονταν επίσης μεταξύ τους, καθώς δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι είχε προκαλέσει το θάνατό της. Σοβαρά τώρα. Και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι είχε πεθάνει λόγω υπερβολικής δόσης ναρκωτικών. Προφανώς όμως ο θάνατος της κοπέλας είχε προέλθει από την νηστεία και την κακομεταχείριση, καθώς και από τη μόλυνση όλων αυτών των ανοιχτών πληγών που είχε στο σώμα της. Αφού εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσαν να αποφασίσουν τι να κάνουν με το άψυχο σώμα της άτυχης γυναίκας, αποφάσισαν να το αφήσουν προς το παρόν έτσι και έφυγαν από το διαμέρισμα και πήγαν σε ένα κατάστημα που βρισκόταν λίγο πιο κάτω για να παίξουν βιντεοπαιχνίδια. Όταν επέστρεψαν αργότερα στο διαμέρισμα και πάλι δεν ασχολήθηκαν με αυτό το θέμα και έπεσαν για ύπνο κανονικά σαν να μην συνέβαινε τίποτα απολύτως. Την επόμενη μέρα και ενώ ο Τζαν βρισκόταν υπό την επίρρεια ναρκωτικών πήρε μία απόφαση σχετικά με το τι θα γινόταν με το σώμα της Φαν. Συγκέντρωσε όλα τα μέλη της ομάδας και τους ανακοίνωσε την απόφασή του. Έδωσε εντολή στους δύο άντρες να μεταφέρουν το σώμα μέσα στην μπανιέρα και στη συνέχεια ξεκίνησαν να τη διαμελίζουν, κόβοντας το σώμα της σε μικρότερα κομμάτια, τα οποία θα μπορούσαν να διαχειριστούν με μεγαλύτερη ευκολία. Στη συνέχεια ξεκίνησαν να μαγειρεύουν τα κομμάτια, βράζοντάς τα στην κουζίνα, για να φύγει η μυρωδιά και να καταφέρουν να ξεφορτωθούν τα κομμάτια χωρίς να γίνουν αντιληπτοί. Όσο διαδραματίζονταν αυτά, η 14χρονη κοιμόταν. Ο Τζαν όμως αποφάσισε ότι έπρεπε να δει όσα συνέβαιναν και έτσι την ξύπνησε κρατώντας επιδεικτικά μπροστά της μία σακούλα γεμάτη με εντόστια και της έδωσε εντολή να αναλάβει εκείνη το βρασμό τους. Οδήγησε την κοπέλα στην κουζίνα όπου εκεί ήδη βρισκόταν ο Λέουν Σινκ Τσο και ήδη επάνω στο μάτι της κουσίνας γκαζιού έβραζε μία κατσαρόλα. Η κοπέλα δεν ήθελε να κοιτάξει το περιεχόμενό της. Τότε ο Τζαν την προέτρεψε να κοιτάξει και συγκεκριμένα της είπε να αντιδράσει όπως όταν θα έβλεπε κάτι παρόμοιο στην τηλεόραση ή σε κάποια ταινία. Αργότερα στην κατάθεσή της η ίδια θα έλεγε ότι πράγματι η σκηνή αυτή έμοιαζε σαν να ήταν βγαλμένη από κάποια ταινία τρόμου. Αφού είχαν ήδη αφιερώσει 10 ώρες σε αυτή τη διαδικασία, οι 4 τους πείνασαν. Το ερώτημα και πάλι στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι πως μετά από όλα αυτά είχαν όρεξη για φαγητό. Φαινόταν όμως τα γεγονότα να μην τους είχαν επηρεάσει τόσο. Σε μία κατσαρόλα τοποθέτησαν μερικά νούντλς, ενώ στη διπλανή κατσαρόλα έβραζαν το κεφάλι της άτυχης γυναίκας. Φέρεται μάλιστα να ανακάτεψαν τα νούντλς με την ίδια κουτάλα
με την οποία ανακάτευαν και το κεφάλι της Φαν για να βράσει από όλες τις πλευρές. Όταν τελείωσαν το γεύμα τους, το κεφάλι της Φαν είχε βράσει αρκετά, σε σημείο που είχε αποκολληθεί το δέρμα και η μυς από τα οστά. Στη συνέχεια πήραν το κρανίο της και αποφάσισαν ότι η καλύτερη επιλογή θα ήταν να το τοποθετήσουν μέσα σε μία μεγάλη, λούτρινη κούκλα Hello Kitty, γοργόνα, που υπήρχε μέσα στο διαμέρισμα. Ωστόσο, το γιατί επέλεξαν να κάνουν κάτι τέτοιο δεν είναι γνωστό. Ίσως θεώρησαν ότι αν το πετούσαν στα σκουπίδια, θα υπήρχε πιθανότητα κάποιος να το εντοπίσει και να ξεκινήσουν έρευνες, ενώ κάτι τέτοιο θα ήταν πιο δύσκολο εάν κρατούσαν το κεφάλι φυλαγμένο μέσα στη λούτρινη κούκλα. Επίσης αποφάσισαν να κρατήσουν κάποια μέλη του σώματός της ως ενθύμιο, ας πούμε, όπως παραδείγματος χάρη ένα δόντι και κάποια όργανα και τμήμα του σώματός της, τα οποία τα φύλαξαν στην κατάψυξη, ενώ τα υπόλοιπα κομμάτια τα ξεφορτώθηκαν πετώντας τα στα σκουπίδια. Για τον επόμενο μήνα τα πράγματα κύλησαν ήσυχα για τους τέσσερις τους και θεωρούσαν ότι οι πράξεις τους δεν είχαν γίνει αντιληπτές και είχαν καταφέρει να ξεφύγουν. Όλα όμως θα άλλαζαν μετά την επίσκεψη της κοπέλας στην αστυνομία που προαναφέραμε το Μάιο. Μετά λοιπόν από την αποκάλυψη του εγκλήματος, οι τρεις άντρες συνελήφθησαν και θα οδηγούνταν σε δίκη. Τη στιγμή της σύλληψης του, ο Τσάν ζούσε με τη σύζυγό του, γνωστή ως Α Πουί, και το νεογέννητο μωρό του σε ένα διαμέρισμα στο Σεν Κλέι Εστέιτ, ένα συγκρότημα δημόσιων κατοικιών που παρήχε σχετικά φθηνή στέγαση σε κατοίκους χαμηλότερου εισοδήματος. Στο διαμέρισμα έγινε έφοδος από αξιωματικούς της αστυνομίας τις πρώτες πρωινές ώρες της 28ης Μαΐου. Το κορίτσι αποφάσισε να αποκαλύψει όλα όσα γνώριζε για τη συγκεκριμένη υπόθεση και να καταθέσει εναντίον των υπόλοιπων μελών. Η ίδια ισχυριζόταν ότι διατηρούσε σχέση με τον Τζαν, αλλά το πιο πιθανό σενάριο, όπως είχαμε πει νωρίτερα, είναι ο ίδιος να την εξέδιδε. Όταν οι αστυνομικοί τη ρώτησαν γιατί τα έκαναν όλα αυτά στην άτυχη γυναίκα, εκείνη αποκρίθηκε: «Πιθανολογώ ότι το κάναμε για πλάκα». Σύντομα τα άσχημα νέα εξαπλώθηκαν σε όλο το Χονγκ Κονγκ και ο κόσμος είχε πραγματικά σοκαριστεί από τη σκληρότητα του συγκεκριμένου εγκλήματος, καθώς πρώτη φορά άκουγαν να συμβαίνει κάτι τόσο βάναυσο. Όμως η ιστορία εξαπλώθηκε ταχύτατα εξαιτίας ακόμη ενός στοιχείου. Ο λόγος ήταν ότι οι εγκληματίες είχαν πάρει κάτι τόσο αθώο, την παιδική κούκλα της Hello Kitty, και την είχαν μετατρέψει σε κάτι τόσο άσχημο και σκληρό. Η δίκη τους ξεκίνησε 1,5 χρόνο περίπου αργότερα, στις 20 Οκτωβρίου του 2000, και διήρκησε περίπου 2 μήνες μέχρι τις 7 Δεκεμβρίου του 2000. Η 14χρονη Lau Min Fong είχε συμφωνήσει να καταθέσει εναντίον των υπόλοιπων τριών ατόμων, εξασφαλίζοντας τη δική της ασυλία. Όπως προαναφέραμε, όσα είναι γνωστά για την υπόθεση αυτή, τα γνωρίζουμε από εκείνη και από τις καταθέσεις που έδωσε στο δικαστήριο. Η ίδια ανέφερε ότι ο λόγος που το έκανε αυτό ήταν για να σταματήσει επιτέλους το φάντασμα να την κυνηγάει και να την στοιχιώνει. Διάφορα αντικείμενα με τα οποία μπορούσαν να αποδειχθούν οι ισχυρισμοί της μεταφέρθηκαν από το διαμέρισμα στο δικαστήριο. Ακόμη και ο καταψύκτης που είχαν φυλάξει τα κομμάτια της άτυχης γυναίκας. Και στο τέλος, ακόμη και την ίδια την νεκροκεφαλή που βρέθηκε μέσα στο λούτρινο της Hello Kitty. Κάποια κομμάτια από το σώμα της γυναίκας είχαν βρεθεί σε διάφορες χωματερές. Λόγω όμως της κατάστασης που ήταν όλα τα δείγματα που είχαν οι αρχές στη διάθεσή τους, δεν μπορούσε να γίνει κάποια ιατροδικαστική εξέταση για να διαπιστωθεί τι ακριβώς είχε προκαλέσει το θάνατο της Φαν. Οι κατηγορούμενοι υποστήριζαν ότι ο θάνατός της είχε προκληθεί από υπερβολική δόση ναρκωτικών και υποστήριζαν ότι δεν ευθύνονταν εκείνοι γι' αυτό. Προφανώς και κάτι τέτοιο θα μπορούσε να ισχύει, όμως το πιθανότερο σενάριο ήταν ο θάνατός της να έχει προκληθεί από την πείνα, την κακομεταχείριση και τα τραύματα που είχε. Οι κριτές δεν μπορούσαν να αποδείξουν ότι οι άντρες σκόπευαν να τη σκοτώσουν. Απέδωσαν λοιπόν το θάνατό της ως αποτέλεσμα της κακοποίησής τους και οι τρεις άνδρες καταδικάστηκαν για ανθρωποκτονία από αμέλεια με ψήφους 6 εναντίον 3. Ο δικαστής Πίτερ Τζούγεν, ο οποίος καταδίκασε τους τρεις άνδρες σε ισόβια κάθειρξη με δυνατότητα αποφυλάκησης υπόρους, δήλωσε: «Ποτέ στο Χονγκ Κονγκ τα τελευταία χρόνια δεν έχει ακούσει δικαστήριο για τέτοια σκληρότητα, εξευτελισμό, ομότητα, βία και κακία». Ψυχιατρικές εκθέσεις του Castle Peak Hospital και του Siu Lam Hospital περιέγραψαν τους τρεις άνδρες ως αμετανόητους. Θα είχαν το δικαίωμα ακρόασης για αποφυλάκηση υπό όρους μετά από 20 χρόνια. Οι δικηγόροι των τριών ανδρών
προσπάθησαν να μειώσουν την ποινή τους τον Δεκέμβριο του 2003 χωρίς αποτέλεσμα. Ο Τσαν Μαν Λοκ και ο Λιούγκ Γουέι Λουν εκτείουν αυτή τη στιγμή την ποινή τους στη φυλακή Στάνλεϊ. Όσον αφορά τη Λάο Μινγκ Φονγκ, είχε ακουστεί η φήμη ότι μετά τη δίκη δόθηκε σε μια οικογένεια ως ανάδοχη, ενώ σήμερα δεν γνωρίζουμε την τύχη της. Ο Λέουν Σινγκ Τσο, ο οποίος κατάφερε να μειώσει την ποινή του από ισόβια σε 18 χρόνια, κατόπιν έφεσής του το Μάρτιο του 2004, αφέθηκε ελεύθερος τον Απρίλιο του 2014. 8 χρόνια αργότερα, συνελήφθηκε και καταδικάστηκε σε φυλάκιση για 12 μήνες τον Αύγουστο του 2022 για σεξουαλική επίθεση σε 10χρονο κορίτσι. Το κρανίο της Φαν μετά τη δίκη κρατήθηκε από τον ιατροδικαστή στο δημόσιο νεκροτομείο Καουλούν μέχρι να ολοκληρωθεί διαδικασία της προσφυγής των κρατουμένων και αποτεφρώθηκε εν τέλει στις 26 Μαρτίου του 2004. Η πολυκατοικία στην οποία έλαβε χώρα το έγκλημα κατεδαφίστηκε το Σεπτέμβριο του 2012 και στη θέση της στήθηκε το 2016 ένα ξενοδοχείο με το όνομα Σοράβιτ. 3 πορτρέτα του Βούδα τοποθετήθηκαν στο ξενοδοχείο ως μνημείο. Ένα κολιέ που άνοικε στη Φαν και είχε ανακαλυφθεί στο ψυγείο κατά τη διάρκεια της έρευνας παραδόθηκε στο γιο. Η δημοσιότητα γύρω από την υπόθεση είχε ως αποτέλεσμα την παραγωγή και την κυκλοφορία ταινιών που αφηγούνταν την ιστορία αυτή. Το 2001 κυκλοφόρησαν 2 ταινίες σχετικά με την υπόθεση, το Humor Pork Chop και το There is a Secret in My Soup. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος της ιστορίας μας. Γνωρίζουμε ότι η συγκεκριμένη υπόθεση και οι περιγραφές που έχει είναι ιδιαίτερα σκληρές. Θα θέλαμε να μας πείτε τη γνώμη σας και την άποψή σας για τη συγκεκριμένη υπόθεση στα σχόλια, καθώς και για τις ποινές που έλαβαν τα άτομα που προκάλεσαν όλα αυτά τα κακά σε αυτή τη γυναίκα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που για ακόμη μια φορά μας παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο.